την παλιά του Βούλγαρου. Στο πάρει ωραία ο Μπον και θέλει να μπει στην περιοχή. Θα προσπαθήσει και θα διώξει την μπάλα τελικά ο Ινς μπροστά από τον Πολωνό και τον τερματοφύλακα του Σμάιχελ. 40 λεπτά παιχνιδιού. Ο Κόλεφ παίρνει αρκετά μέτρα φορά και θα δοκιμάσει απευθεία ένα σουτ. Ο Σμάιχελ πέφτει στη γωνία του και σώζει τη Manchester United. Και νωρίτερα πάλι ο Κόλεφ είναι κοντά για να χτυπήσει το φάουλ. Αυτή τη φορά όμως γίνεται μια κομπίνα. Τελικά η μπάλα γυρίζει και το σουτ γίνεται από το Σπίτσα και ο Σμάιχελ πετάει την μπάλα κόρνερ. Νέα καλή προσπάθεια στο 42 για την ομάδα του Πύρο. Σπίτσα, Μπόγκ, ξανά Σπίτσα. Ο Γιουγκοσλάβος που ανέλαβε την οργάνωση παιχνιδιού του Αθηναϊκού μετά την αντικατάσταση του Κόλεφ πριν από λίγο. Να ο Μπόγκ σε πολύ καλή θέση ο Πολωνός θα σουτάρει και ο Σμάιχελ θα αποκρούσει. Ο Χρήστος Δημόπουλος στο κόρνερ για τον Αθηναϊκό. Πολύ καλά χτυπημένο στο πίσω δοκάρι ο Σπηλιώτης. Από κοντά το σουτ και μπάλα λίγο out. Η μεγάλη ευκαιρία του Αθηναϊκού από το σουτ του Χατζιαγγελή. Εκτελεί ο Χρήστος Δημόπουλος. Η κεφαλιά, το σουτ και out. Η κεφαλιά. Μάντσεστερ Αθηναϊκός 0-0. Για να δούμε πόσο κοντά μπορεί να βρεθεί ο Αθηναϊκός να κάνει την έκπληξη των εκπλήξεων στα ευρωπαϊκά κύπελα ποδοσφαίρου. Χάνουν την μπάλα όμως οι παίκτες του Αθηναϊκού και προσοχή στο Ρόμψον. Προσοχή στο Ρόμψον και τελικά δεν είναι γκολ, ευτυχώς. Εκπληκτική παρέμβαση πρέπει να ήταν. Και από τη φάση προηγουμένως παρακολουθήσαμε την προσπάθεια του Θοδωράκου που έδιωξε κόρνερ το σουτ του Μακλέρ. Έγινε από τον Σπίτσα που κέρδισε την κεφαλιά. Προσπαθεί ο Ίνς εκεί. Ανάποδο ψαλίδι, εύκολη προσπάθεια από τον Μακλέρ ήταν το ανάποδο ψαλίδι. Ο Νίκος Σαργάνης μπλόκαρε και πάλι την μπάλα. Ούτε αυτός ανησυχεί μέχρι στιγμής στην αιστεία του Σαργάνη. Ράιαν Ρόμψον. Και τώρα είναι η λήξη. Η Manchester United ίδρωσε, κυρίες και κύριοι, για να πάρει την πρόκριση. Απέναντι σε έναν μεγάλο Αθηναϊκό. Ο Αθηναϊκός έπαιξε όπως έπρεπε να παίξει μια ομάδα για να κυνηγήσει την πρόκριση απέναντι στη Manchester. Οι παίκτες του πίστεψαν ότι μπορούν να τα βγάλουν πέρα απέναντι σε μια φημισμένη ομάδα, απέναντι σε μια μεγάλη ομάδα όπως είναι η Manchester United. Το κατόρθωσαν μέχρι σε ένα ορισμένο σημείο βέβαια. Κυρίες και κύριοι, φίλοι ακροατέ του Εξιστορώτας, καλώς ορίσατε σε άλλη μια συνέντευξη. Να ευχηθούμε καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο, πάντα με υγεία και με χαρές. Η ιστορία είναι μια περίεργη μορφή τέχνης, γιατί θεωρώ τέχνη. Πολλοί τείνουν να έχουν την ιστορία στο μυαλό τους με μάχες, πολιτικές δολοπλοκίες, καθεστώτα, πολέμους κτλ. Η ιστορία όμως δεν περιορίζεται μόνο εκεί. Υπάρχει καλλιτεχνική ιστορία, υπάρχει πολιτισμική ιστορία, υπάρχει και η ποδοσφαιρική ιστορία. Κάτι για το οποίο η Ελλάδα είναι περήφανη και έχει πολύ μεγάλη γκάμα ποδοσφαιρικής ιστορίας. Σήμερα λοιπόν εξετάζουμε έναν άθλο μιας αθηναϊκής ομάδας που έλαβε χώρα πριν από 31 χρόνια. Έχοντας κάνει την υπέρβαση τη σεζόν 1990 με 91, ο Αθηναϊκός είχε φτάσει μέχρι τον τελικό του κυπέλλου Ελλάδας. Οι ήττες τότε από τον Παναθηναϊκό ήρθαν μοιραία, γιατί ο Παναθηναϊκός τότε είχε φοβερή ομάδα, όμως το δώρο για την ομάδα του Βύρονος ήταν ότι εξασφάλισε τη συμμετοχή της στο κύπελλο κυπελούχων Ευρώπης, διότι οι πράσινοι τότε ως νικητές του κυπέλλου Ελλάδος συμμετείχαν στο κύπελλο πρωταθλητριών. Η πρόκληση ήταν τεράστια για την παραδοσιακή συνοικιακή ομάδα της Αθήνας, διότι η κληροτίδα την έφερε απέναντι στη Manchester United του Sir Alex Ferguson. Από τα πρώτα χρόνια του Sir Alex στην Manchester United τότε, να θυμίσω στον κόσμο. Οι κόκκινοι διάβολοι προφανώς και δεν είχαν το βεληνικές ούτε το μέγεθος που έχουν σήμερα ακόμα τότε, αλλά συνιστούσαν μια παραδοσιακή αγγλική δύναμη. Ως εκ τούτου υπήρχε μεγάλη διαφορά επίπεδου. Ακόμα και έτσι όμως ο Αθηναϊκός έκανε το θαύμα και στις 18 Σεπτεμβρίου του 1991 στο γήπεδο του Απόστολος Νικολαίδης, τη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, την οποία είχε παραχωρήσει ο Παναθηναϊκός για να μπορεί να έχει γήπεδο ευρωπαϊκών προδιαγραφών ο Αθηναϊκός, που μέχρι τότε αγωνιζόταν στο Βύρωνα, κατάφερε να πάρει ισοπαλία 0-0 με τους κόκκινους διαβόλους. Που τότε όλοι έλεγαν ότι ο Αθηναϊκός θα ιτηθεί με μεγάλο σκορ και ότι δεν θα μπορέσει να προσπεράσει. Έτσι στις 2 Οκτωβρίου οι παίκτες του Γκέρτ Πρόκοπ ταξιδεύουν στον Αγγλικό Βορρά και συναντούν η Manchester United στο Old Trafford. Αντιστάθηκαν στεναρά, πάλεψαν επί 120 λεπτά και τελικά έπεσαν με ψηλά το κεφάλι, χάνοντας 2-0 από τη Manchester United. Εκείνοι οι αγώνες βέβαια είχαν πολλούς πρωταγωνιστές. Μια ομάδα η οποία είχε πάρει και δώρα από τον Παναθηναϊκό, είχε για τερματοφύλακα τον μεγάλο Νίκο Σαργάνη, είχε τον Καπουράνη
και είχε μια χρυσή γενιά ο Αθηναϊκός. Αυτή είναι η χρυσή γενιά του Αθηναϊκού. Σήμερα λοιπόν το Εξιστορώντας φιλοξενεί έναν εκ των πρωταγωνιστών εκείνης της χρυσής γενιάς, τον πρώην ποδοσφαιριστή του Αθηναϊκού, αλλά όπως μου είπε και του Παναθηναϊκού, Γιώργο Ζώταλη. Κύριε Ζώταλη, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Πριν ξεκινήσουμε λίγο, πριν πάμε στο θρίαμβο του Old Trafford, γιατί για μένα είναι θρίαμβος παρότι χάσατε, εσείς την καριέρα σας από πού την είχατε ξεκινήσει? Εγώ ξεκίνησα αεραστεχνικά από την ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Χαλανδρίου, που είναι η ομάδα της συνοικίας μου, και το 1988, μαζί με ένα συμπαίκτη μου, τον Θοδωρή τον Γκάντα, μας είχε βολιδοσκοπήσει ο Παναθηναϊκός. Κάναμε κάποιες δοκιμές στην Παιανία με προπονητή τότε τον Γκίτερ Μπέξον και μια απίστευτη ομάδα του Παναθηναϊκού που σάρωνε τότε και τα πρωταθλήματα και τα κύπελα και έκανε και απίστευτες προσγειές στην Ευρώπη. Και μας έκρινε ικανούς να μας πάρει στη δύναμή του, αλλά όχι να μείνουμε στην κανονική ομάδα του Παναθηναϊκού. Και μας έδωσε τότε με τη μορφή του δανεισμού και τους δύο στον Αθηναϊκό, ο οποίος τότε ήταν στη β' εθνική κατηγορία. Ακριβώς. Και ύστερα ο Αθηναϊκός ανέβηκε και έφτασε τη σεζόν 90-91. Να θυμίσουμε ότι είχατε βγει και έκτη στο πρωτάθλημα Ελλάδος. Πολύ σωστά. Ήταν η πρώτη μας χρονιά. Παρότι την νεοφώτιστη, χωρίς να έχουμε δική μας έδρα, είχαμε το γήπεδο της Λεωφόρου, όχι βέβαια στη σημερινή κατάσταση, στην κατάσταση που ήταν προγενέστερα, το είχαμε σαν έδρα, αλλά καταφέραμε να έχουμε μια πολύ αξιοπρόσθετη παρουσία και στο πρωτάθλημα και στο κύπελο, να φτάσουμε σαν φιναλίστ του κυπέλου και να έχουμε και την παρουσία μας με τη Manchester United στο κύπελο κυπελούχων την επόμενη χρονιά. Να μείνουμε πρώτα στη σεζόν 90-91. Πώς νιώσατε όταν καταφέρατε να βρεθείτε στον τελικό του κυπέλου το 91, γιατί φαντάζομαι ότι δεν το περιμένατε, παρότι όσο καλά και να πηγαίνατε, θεωρούσατε ότι είχατε χαμηλό ταβάνι τότε. Σίγουρα ήμασταν, μπορώ να πω, και φοβισμένοι και αρκετά επιφυλακτικοί. Παρ' όλα αυτά είχαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα και βλέποντας παιχνίδι με παιχνίδι, καταλάβαμε ότι είχαμε κάποιες δυνατότητες που ξεπερνούσαν τις αρχικές μας προβλέψεις και ελπίδες και προσδοκίες. Και βλέποντας αγώνα με τον αγώνα και γύρο με τον γύρο, καταφέραμε να φτάσουμε στο τελικό. Βέβαια, το άτυχο εκείνης της χρονιάς ήταν ότι ήταν η πρώτη χρονιά που ήταν ο τελικός διπλός. Και μονός βέβαια να ήταν, θα ήταν εξαιρετικά δύσκολο να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια έκπληξη ή να δυσκολεύσουμε τον Παναθηναϊκό, γιατί είχε εξαιρετική ομάδα τότε. Αλλά πόσο μάλλον όταν ήταν διπλός ο τελικός, που οι πιθανότητες κάποιας έκπληξης σχεδόν εκμηδενίζονται. Διαβάζω. Πρώτος γύρος. Αθηναϊκός Αναγέννηση Διανυτσών 3-0. Αποκλείεται τον Ατρόμητο με 1-2, τον Παναργιακό με 1-0, την Καστοριά με ίδιο σκορ. Αποκλείεται τον Άρη με 2-1 και μετά 3-1. Εκεί όταν παίξατε με τον Άρη, δεν είπατε από μέσα ότι εντάξει, εδώ είναι το ταβάνι, θα βγούμε να το ευχαριστηθούμε, δεν πειράζει και να μην πάρουμε την πρόκληση για τους προημιτελικούς? Αυτό ακριβώς που είπατε ήταν η κεντρική ιδέα της τότε ομάδας μας. Να μπούμε μες στο γήπεδο, να δώσουμε το 100% των προσπαθειών μας, να εξαντλήσουμε τις πιθανότητές μας και ό,τι ήταν να γίνει θα το βλέπαμε στο τέλος. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι εκείνη τη χρονιά κερδίσαμε 4 φορές τον Άρη, 2 φορές για το πρωτάθλημα και 2 φορές για το κύπελλο. 4 νίκες. Είχε γίνει η αγαπημένη σας ομάδα. Και όπως πολλές άλλες, και με τον Πανιόνιο καταφέραμε. Αν δεν κάνω λάθος, φτάσαμε στον τελικό του κυπέλου. Δεν είμαι σίγουρος αν δεν κάναμε σίγουρα ήττα. Νομίζω ότι πρέπει να κάναμε μόνο νίκες σε όλα τα παιχνίδια για να φτάσουμε στο τελικό του κυπέλου. Αυτό διατηρώ μια επιφύλαξη. Νομίζω ότι ήττα δεν κάναμε. Δεν είμαι σίγουρος αν κάναμε ισοπαλία. Όχι. Αυτό. Βλέποντας εδώ το πρόγραμμα, διαβάζω Αθηναϊκός Άρης 2-1, Άρης Αθηναϊκός 1-3, μετά Αθηναϊκός Αναγέννηση Καρδίτσας 3-0, Αναγέννηση Αθηναϊκός 1-2, Αθηναϊκός Δόξα Δράμας 2-0 και Δόξα Δράμας Αθηναϊκός 0-1. Και τότε πάμε στην ομάδα του Πανιωνίου. Είχατε αντιμετωπίσει το μεγάλο Πανιώνιο που τότε ήταν πολύ δυνατή ομάδα, παρότι είχε φύγει πιο πριν ο Σαραβάκος για τα πράσινα. Όταν πήρατε την πρόκριση, να σας πω λίγο στη Δόξα Δράμας. Όταν πήρατε την πρόκριση και πήρατε μια γεύση από το τι μπορείτε να καταφέρετε. Και ξέρετε ότι είστε στα ημιτελικά με τον Πανιώνιο. Άλλαξε λίγο εκεί η ψυχολογία. Μπήκατε και είπατε ότι εντάξει, πέρα από την πλάκα, τώρα ας προσπαθήσουμε να πάμε στο τελικό. Άλλαξε η ψυχολογία και εκεί άρχισε να προστίθεται λίγο το άγχος. Γιατί μέχρι τότε είχαμε μια, να το πω έτσι, μια άγνοια κινδύνου.
δεν είχαμε να χάσουμε τίποτα, αλλά πλέον όταν φτάσαμε στους 4 και πέσαμε και με μια ομάδα που δεν ήταν τρομακτικής δυναμικότητας, παρόλο που ήταν πάρα πολύ καλή ομάδα, εκεί με άρχισε λίγο και το άγχος. Και εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή είχαμε και κάποια προβλήματα τραυματισμών και καρτών. Αλλά καταφέραμε από το πρώτο παιχνίδι με ένα 3-0 ξεκάθαρο, και ίσως μπορούσαμε και ακόμα ευρύτερο σκορ, να σχεδόν να τελειώσουμε την πρόκριση. Και όταν πήρατε την πρόκριση στην... ναι, είπατε πριν δεν κάνατε ήττα, χάσατε 3-1 από τον Πανιώνιο στη Νέα Σμύρνη, αλλά επειδή πετύχατε και εκτός έδρας γκολ, πήρατε την πρόκριση έτσι. Σωστό. Όταν μάθατε όταν καταλάβατε ότι εντάξει, τώρα πάμε για τον Παναθηναϊκό στο τελικό του κυπέλου, πρέπει πάλι να ξαναγύψετε το συναίσθημα ότι εντάξει, ας βγούμε να το χαρούμε. Ακριβώς έτσι, και ήταν και σας λέω η συγκυρία ότι ήταν διπλός ο αγώνας, διπλοί αγώνες, οπότε ήταν πάρα πολύ δύσκολο να κάνουμε κάτι. Παρ' όλα αυτά, μέχρι το 60 του πρώτου αγώνα, μέχρι το 60 λεπτό, είχαμε μια αρκετά καλή παρουσία, αλλά από εκεί και μετά κάποια λάθη προσωπικά έκαναν το σκορ να γίνει 3-0 στο πρώτο παιχνίδι, οπότε πλέον το δεύτερο παιχνίδι ήταν διαδικαστικού χαρακτήρα. Και εκεί στο δεύτερο παιχνίδι προηγηθήκαμε, αλλά τελικά χάσαμε και στο δεύτερο παιχνίδι. Χάσατε και στο δεύτερο παιχνίδι. Βέβαια, μπορεί να χάσατε, αλλά κερδίσατε. Θέλω λίγο, δεν μπορώ να καταλάβω, θα μου το πείτε εσείς, τι ατμόσφαιρα επικρατούσε στα αποδυτήρια όταν τελείωσε και ο δεύτερος τελικός, χάσατε με 2-1, αλλά ξέρατε ότι φτάσαμε στον τελικό του κυπέλλου Ελλάδος. Είμαστε έξω στο πρωτάθλημα και με την ήττα αυτή βγαίνουμε κύπελλο κυπελούχων. Πρέπει να κάνετε πάρτι ενώ χάσατε το κύπελλο. Έτσι ακριβώς. Επικρατούσε απόλυτη ικανοποίηση, ενθουσιασμός, μια επιβράβευση των προσπαθειών και των προηγούμενων ετών και της συγκεκριμένης χρονιάς, και πλέον περιμέναμε την κλήρωση για τον αντίπαλό μας στην πρώτη αγωνιστική του κυπέλλου κυπελούχων. Και δεν το είπαμε ότι στον δεύτερο τελικό. Να το διασκεδάσουμε. Στο δεύτερο τελικό είχατε βάλει γκολ εσείς. Σωστά. Με πέναλτι. Με πέναλτι. Είχε μια άλλη γλύκα, γιατί στον Παναθηναϊκό βάλατε γκολ, δεν βάλατε σε κάποια τυχαία ομάδα. Όχι, απλά έπαιζα για την ομάδα μου, για τον Αθηναϊκό. Πάντα υπήρχε μια συμπάθεια και μια εκτίμηση και μια ικανοποίηση που ο Παναθηναϊκός μας είχε διαλέξει για την ομάδα του και πάντα μας παρακολουθούσε, αλλά από εκεί και μετά ήταν αντίπαλός μας, έπρεπε να κάνουμε ό,τι μπορούσαμε για την ομάδα μας, για τον Αθηναϊκό. Δεν σας ήρθε καμία πρόταση το καλοκαίρι να πάτε στον Παναθηναϊκό, έστω και ως ρεζέρβα, ας πούμε? Όχι. Τότε ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα, γιατί οι αλλαγές που επιτρεπόντουσαν ήταν 2. Δεν είχαμε 18, ήμασταν 16. Και οι παίκτες του Παναθηναϊκού τότε και η ομάδα του Παναθηναϊκού ήταν απίστευτα ισχυρή. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσεις να πεις στον Παναθηναϊκό να επιβιώσει. Ενώ ο Αθηναϊκός, καθότι σπούδαζα και όλας, ήταν ό,τι έπρεπε για τις δυνατότητες δικές μου. Πολύ καλά. Όταν ανακοινώθηκε η κλήρωση ότι θα παίξετε εναντίον της Manchester United, πάλι θεωρώ τα συναισθήματα, γιατί φύγατε τον Παναθηναϊκό με καθήλιο ελληνικού ποδοσφαίρου και βρίσκεται στον δρόμο σας για τα προκριματικά κύπελλο κυπελούχων, άλλο μεγαθύριο του αγγλικού ποδοσφαίρου. Κοιτάξτε, περισσότερο μπορώ να σας πω ότι το διακομωδούσαμε. Κρυφά φοβόμασταν ότι θα γελιοποιηθούμε. Αλλά απ' την άλλη είχαμε μια πολύ μεγάλη ευχαρίστηση, γιατί θα αντιμετωπίσουμε μια τέτοια ομάδα, ένα όνομα, και θα βρεθούμε σε ένα τέτοιο γήπεδο που για τους περισσότερους από εμάς ήταν ένα όνειρο, μια εκδρομή, ένα ταξίδι ζωής για να κάνουμε. Αυτή ήταν η πρώτη αντιμετώπιση. Από εκεί και μετά βάλαμε το κεφάλι κάτω, μαζί με τον κύριο Πρόκοπ, τον προπονητή μας, που ήταν πάντα, είχε περάσει αυτή τη φιλοσοφία, να δουλέψουμε, να φτάσουμε στο συγκεκριμένο παιχνίδι, να δώσουμε ό,τι μπορούμε παραπάνω και το αποτέλεσμα θα είναι αυτό που πρέπει να είναι. Θα έρθει μόνο το. Φοβερή η Manchester United τότε, από τις πρώτες ομάδες του Sir Alex Ferguson, με Parker, Brasmort, Ferguson, Darren Ferguson, Ryan Giggs, Paul Ince, Phelan, Robson, Sharp, Webb, Hughes, McClare, Robin, Wallace. Πάρα πολύ μεγάλα ονόματα. Πάρα πολύ μεγάλη ομάδα. Βέβαια τότε ξεκινούσε η παντοδυναμία της, η παντοκρατορία της στα αγγλικά δρόμενα. Απλά ήταν άλλο το στυλ του ποδοσφαίρου τότε, δηλαδή υπήρχε το αγγλικό το ποδόσφαιρο με τις πολλές έδρες, με τα δυνατά τάκλι, με το τελείο, το τρέξιμο. Δεν ήταν αυτό το τεχνικό ποδόσφαιρο που είναι σήμερα της Manchester City ή της Chelsea ή της Liverpool. Ήταν πιο δυνατό το ποδόσφαιρο. Σίγουρα ήταν ένας κολοσσός, μια πολύ μεγάλη ομάδα.
Εμείς απλά θέλαμε να προετοιμαστούμε όσο γίνεται καλύτερα. Δεν θα θέλαμε σε καμία περίπτωση να εκθέσουμε το ελληνικό ποδόσφαιρο με μια ήττα με μεγάλο σκορ και να έχουμε μια όσο το δυνατόν πιο αξιοπρεπή παρουσία και ένα αντίστοιχο αποτέλεσμα. Αυτός ήταν ο πρωταρχικός μας σκοπός. Ακριβώς. Όταν ήρθε η Manchester United, μάθατε ότι θα παίξετε και στη Λεωφόρο. Όταν μπήκατε, κάνατε προπόνηση και βλέπατε τους παίκτες της Manchester μέσα στο γήπεδο. Πάλι τα συναισθήματά σας, γιατί πρέπει να ήταν ποικίλα συναισθήματα αυτά που σας κατέκλυσαν. Ακριβώς όπως το είπατε. Λίγο άγχος, λίγο φόβος, λίγο αγωνία. Το οξύμορο της υποθέσεως είναι ότι οι Manchester United, οι ποδοσφαιριστές, ήταν χαρούμενοι γιατί θεωρούσαν ότι εμείς τους φιλοξενούσαμε σε ένα γήπεδο το οποίο ήταν διατηρηταίο, ήταν ένα μνημείο τέχνης και το θεωρήσανε αυτό ήταν το χώρο το γήπεδο της Λεωφόρου. Στη συνέχεια, μπαίνοντας στον αγωνιστικό χώρο, ήταν και ζέστη πάρα πολύ εκείνο την ημέρα. Καταλάβαμε ότι μπορούσαμε να έχουμε μια αξιοπρεπή παρουσία και ένα καλό αποτέλεσμα. Πράγμα το οποίο φάνηκε και στον αγωνιστικό χώρο και τελειώνοντας είχαμε μια πολύ αξιοπρεπή παρουσία και ένα αποτέλεσμα που μας άφησε ικανοποιημένους για το πρώτο παιχνίδι. Για το πρώτο παιχνίδι περιμένατε ότι θα λήξει 0-0. Είχατε την αίσθηση ότι στη χειρότερη να φάμε ένα γκολ? Εμείς αυτό που θέλαμε ήταν να είναι μια αξιοπρεπής παρουσία. Επειδή ήμασταν εκπρόσωποι του ελληνικού ποδοσφαίρου, δεν θα θέλαμε να εκθέσουμε και να μην έχουμε μια άσχημη εκπροσώπηση του ελληνικού ποδοσφαίρου και να αφήσουμε ανοιχτό την πρόκριση και για το δεύτερο παιχνίδι. Αυτό. Να είναι ένα τέτοιο αποτέλεσμα που να μας αφήνει έστω κάποιες αμυδρές ελπίδες και για το δεύτερο παιχνίδι. Και διαβάζω εντεκάδες. Manchester United. Schmeichel, Bruce, Pallister, Erwin, Phelan, Ince, Bridgemore, Webb, McKellar, Hughes, Robbins. Και εσείς, κάτω τα δοκάρια Σαργκάνης, Χατζιαγγελής, Σπηλιώτης, Καπουράνης, Θοδωράκος, Τζαλακώστας, Χατζηράπτης, Κόλεφ, Σπίτσα, Μπονκ, Μπούτζουκας. Εσείς δεν θυμάμαι αν είχατε παίξει στον πρώτο αγώνα. Το πρώτο παιχνίδι όχι. Δεν ήμουν ούτε στη 16. Ούτε στη 16. Όμως, λόγω τραυματισμού. τα έφερε η τύχη, αυτό δεν μου το είπατε ότι είσαστε τραυματίας. Πρέπει να σας σπάσαν τα νεύρα όταν τραυματιστήκατε. Να λέτε την κατεμιά είναι αυτή, δεν θα πάω να παίξω απέναντι στη Manchester. Πλάγε λοιπόν από δεξιά με τον Ζώταλη. Έτοιμος για να κάνει το ελεύθερο πλάγιο Ζώταλης. Να κερδίσει βέβαια και τον απαραίτητο χρόνο. Βέβαια παίξατε στο δεύτερο. Και θέλω λίγο να μου πείτε τι συζητήσεις κάνατε τις ημέρες που πριν φύγετε για να πάτε στην Αγγλία. Το καλό με την ομάδα ήταν ότι ποτέ δεν δημιουργήθηκε ένα κλίμα άγχους. Είχαμε και μια μεγάλη ικανοποίηση από το πρώτο παιχνίδι. Είχαμε πάει νωρίτερα αρκετές μέρες πριν από το παιχνίδι του δεύτερου γύρου. Είδαμε σαν ένα είδος εκδρομής, ποτέ όμως ξεφεύγοντας από το στόχο μας να έχουμε μια πολύ αξιοπρεπή παρουσία. Αυτός ήταν ο πρωταρχικός μας στόχος. Μπαίνοντας στο γήπεδο, είδαμε λεπτό με το λεπτό ότι το πράγμα αυτό μπορούσε να γίνει. Ήμασταν και λίγο άτυχοι σε κάποιες φάσεις που ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε και κάποια περαιτέρω ζημιά στη Manchester United και να διεκδικήσουμε ίσως την τύχη μας ακόμα με μεγαλύτερες προοπτικές και αισιοδοξία. Τελικά με κάποιους τραυματισμούς που είχαμε, γιατί το παιχνίδι τότε είχε φτάσει να παίζεται στο ψηλό παιχνίδι μέσα στη μεγάλη μας περιοχή. Έτυχε να έχουμε δύο πολύ καλούς κεφαλοφεριστές μας, το Βαγγέλη του Σπηλιώτη και τον Κώστα Δωράκο, τραυματίες και να αποσυρθούν από το παιχνίδι. Κάποια στιγμή πλέον η πίεση της Manchester United έγινε αφόρητη στο δεύτερο ημίχρονο της παράτασης και τότε δεχτήκαμε 2 γκολ. Χάσαμε, απογοητευτήκαμε, στεναχωρηθήκαμε, αλλά νομίζω ότι ο κεντρικός μας στόχος, η αρχική μας επιδίωξη που ήταν να έχουμε μια αξιοπρεπή παρουσία, είχε επιτευχθεί. Είχε επιτευχθεί. Εσείς μπήκατε αλλαγή στο 72. Μέχρι τότε, βλέποντας την ομάδα να πιέζει, να κρατάει το αποτέλεσμα, να προσπαθεί να κάνει ευκαιρίες, νομίζω ότι είχε 2 ευκαιρίες ο Μποκ. Δεν θέλατε σαν τρελός να μπείτε μέσα, δεν κοιτάγατε τον προπονητή σας τον Πρόκοπ και να του λέγατε «Coach, βάλε με, παρακαλώ». Σίγουρα όλοι το θέλανε, και αυτοί που παίζανε και αυτοί που ήταν στον Πάκο και αυτοί που ήταν τραυματίες και αυτοί που είχαν μείνει στην Αθήνα, όλοι το θέλαμε, αλλά ο Αθηναϊκός τότε ήταν πραγματικά ομάδα. Αυτό που μας ικανοποιούσε, αυτό που βλέπαμε, όλοι θέλαμε να παίζουμε, όλοι όμως ήμασταν χαρούμενοι που βλέπαμε ότι αυτοί που παίζανε τα έδιναν όλα για την ομάδα και προσπαθούσαν για το καλύτερο. Νομίζω ότι είτε ήσουν μέσα σε αυτόν τον Αθηναϊκό, μέσα στο γήπεδο, είτε στον Πάγκο, είτε στην Αθήνα,
αισθανόσουν την ίδια χαρά, την ίδια ικανοποίηση για την ομάδα που λεγόταν Αθηναϊκός. Και αυτό ήταν το κυριότερο μυστικό της επιτυχίας μας. Μάλιστα. Μπήκατε στο 72, μείνατε μέχρι το 120. Είναι αυτό το μεγαλύτερο παιχνίδι στην καριέρα σας? Σίγουρα είναι από τα μεγαλύτερα παιχνίδια, όπως και ο τελικός κυπέλλου με τον Παναθηναϊκό. Είναι από τα μεγαλύτερα παιχνίδια, ναι, πραγματικά. Είναι εμπειρία ζωής. Νομίζω είναι από τα πράγματα που είσαι τυχερός αν τα ζήσεις. Και σίγουρα είναι από τα κορυφαία στιγμιότυπα της καριέρας μου. Θέλω να ξέρω και τι σας είχε πει η τότε διοίκηση, η τότε προεδρία του Αθηναϊκού, η οποία το πρώτο στο οποίο το όνομα μου διαφεύγει, είχε ρίξει πάρα πολλά λεφτά στην ομάδα. Αν θυμάμαι καλά, είχε υποσχεθεί στους αρχηγούς τότε Σαργκάνη και Καπουράνη πριν για πρωτάθλημα και για έξοδο στην Ευρώπη. Απόλυτα σωστά τα λέτε. Πρόεδρος ήταν ο κύριος Σπύρος Καλογιάννης, ο οποίος ταύτισε το όνομά του με όλες τις επιτυχίες, με τις κορυφαίες στιγμές της πορείας του Αθηναϊκού. Στη συγκεκριμένη περίοδο, λόγω της έγκλης που είχε αποκτήσει το όνομα Αθηναϊκός, είχε βοηθήσει και αυτό διοικητικά ο κύριος Κόνσουλας, επιχειρηματίας από το Βύρωνα. Πραγματικά, ο ερχόμενος ο Νίκος Σαργκάνης, ειδικά ο Σαργκάνης, επέμενε να τεθούν στο συμβόλαιό του και κάποια μπόνους για καλή θέση στην κατάταξη την τελική της βαθμολογίας του πρωταθλήματος, για το τελικό του κυπέλλου, για κατάκτηση του κυπέλλου, για κατάκτηση του πρωταθλήματος, όπως επίσης και για έξοδο στην Ευρώπη, τα οποία και είχαν τεθεί στο συμβόλαιό του και τελικά τα απέσπασε και μας είχαν υποσχεθεί και κάποια σεβαστά νούμερα για την παρουσία μας στο παιχνίδι αυτό και για τον αν δεν καταφέρναμε να μην χάσουμε στην κανονική περίοδο του δεύτερου αγώνα, πράγμα το οποίο το πετύχαμε και έστω και με λίγη δυσκολία καταφέραμε και αποσπάσαμε και αυτό το πριν. Άρα, νομίζω ότι ο Νίκος Σαργκάνης, γιατί το Phantom έχει ένα χαρακτήρα έτσι που δεν το καταλαβαίνεις με την πρώτη, δεν τον έχω ρωτήσει ποτέ, αλλά δεν πιστεύω να νόμιζε ότι θα ευοδοθούν αυτά τα μπόνους. Απλά τα έβαλε τα έβαλε έτσι για το γαμότο, με συγχωρείτε για την έκφραση. Εγώ πιστεύω ότι επειδή ο Νίκος είναι ένας άνθρωπος που όλες του κινήσεις σίγουρα είχε μάθει τι συμβαίνει Αθηναϊκός, ότι θέλει να εξαντλεί αυτή η ομάδα τις δυνατότητες και τις πιθανότητές της, το ίδιο ακριβώς ήθελε και ο Νίκος. Και πιστεύω ότι μπορεί σίγουρα να μην είχε τη σιγουριά ότι θα τα πετύχει, αλλά κάπου μια μικρή ελπίδα, κάπου μια μικρή προσδοκία, κάπου μια φλόγα, μια σπίθα, κάπου υπήρχε και σε αυτόν και σε όλους μας. Και αυτή η σπίθα κατέληξε στο να κρατάτε ένα αποτέλεσμα για 110 λεπτά, ψέματα, για 109 λεπτά, γιατί ο Μακέλερ νίκησε το Σαργκάνι με μακρινό σουτ και 2 λεπτά αργότερα ο Μαρκ Χιούς γράφει το τελικό 2-0. Εσείς που είσαστε στον πάγκο μέχρι τη στιγμή που μπήκατε, θέλω αν μπορείτε να θυμηθείτε τις εκφράσεις του Φέργιουσον. Πρέπει να είχε γίνει θηρίο από τα νεύρα, γιατί επί 72 λεπτά η ομάδα που τότε διαφημιζόταν ως ανερχόμενη δύναμη που θα τα διαλύσει όλα τα επόμενα χρόνια σε Αγγλία και Ευρώπη, και το έκανε, δεν μπορούσε να κερδίσει τον Αθηναϊκό. Δεν μπορούσε να βάλει γκολ. Ακριβώς όπως το είπατε ήταν. Και ένα γήπεδο μιας χωρητικότητας 45-47 που ήταν τότε, το Old Trafford πριν την ανακατασκευή του, είχαν πραγματικά πεισμώσει και βλέπαν μια ομάδα που έπαιζε σαν ίσως την ομάδα τους. Πραγματικά υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη πίεση, υπήρχε άγχος και από αυτούς. Και αυτό ήταν σαν αποτέλεσμα είχε όταν τελείωσε το παιχνίδι να μην θέλουν ούτε να αλλάξουμε φανέλες. Ήταν τέτοια η πίεση που τους είχαμε ασκήσει που είχαν πραγματικά σκυλιάσει για να μπορέσουν να μας καταβάλουν. Πήγατε να ζητήσετε φανέλα και σας αρνήθηκαν. Ακριβώς, και δεν δέχτηκε κανένας από αυτούς να μας δώσει τη φανέλα. Κανένας. Χέρια σας δώσαν τουλάχιστον. Κάποιοι κλεφτά, αλλά και από αυτό αποχώρησαν από τα αποδυτήρια με πολύ μεγάλη πίεση και με εξάντληση. Είχαμε καταφέρει δηλαδή να τους βάλουμε ένα παιχνίδι για πολύ γερά νεύρα. Όταν γυρίσατε στην Αθήνα, σας περίμενε υποδοχή κόσμου? Μας περίμενε, αλλά επειδή ο Αθηναϊκός όσον αφορά τους φιλάθλους, ο αριθμός των φιλάθλων ήταν πάρα πολύ μικρός, ο Αθηναϊκός και ακόμα και στα παιχνίδια που παίζαμε με τις μεγάλες ομάδες μπορεί να γεμίζαμε το γήπεδο του ή της Λεωφόρου ή του Βύρωνα αργότερα,
αλλά κυρίως το γεμίζαμε από κόσμο που ερχόταν για να δει την ομάδα επειδή έπαιζε καλό ποδόσφαιρο. Η πραγματική Αθηναϊκή ήταν λιγοστή. Αυτοί λοιπόν οι λιγοστοί, μαζί με τη διοίκηση και κάποιους συγγενείς μας, ήταν αυτοί που μας περίμεναν στο αεροδρόμιο, αλλά καμία σχέση με τις υποδοχές των σημερινών ομάδων. Είχαμε απλά μια άκρως εντυπωσιακή και πολύ συναισθηματικά φορτισμένη υποδοχή, αλλά με λιγοστούς ανθρώπους. Τι συζητάγατε στο αεροπλάνο μέχρι να γυρίσετε? Πρέπει να είχατε μεγάλη χαρά μέσα σας, παρότι χάσατε. Πρέπει να είχατε ικανοποίηση, όπως είπατε, διότι βάλατε δύσκολα στη Manchester United. Συζητάγαμε το πόσο ευλογημένοι ήμασταν που μας έτυχε αυτή η εμπειρία, που καταφέραμε αυτό το σκοπό που είχαμε, να έχουμε μια πολύ αξιοπρεπή παρουσία και ένα όσο γίνεται ικανοποιητικό αποτέλεσμα δεδομένης της ήττας, και ότι αυτό το πράγμα θα είναι μια ανάμνηση για όλη μας τη ζωή. Πράγμα το οποίο και εξακολουθεί να υπάρχει. Και εξακολουθεί, παρότι δυστυχώς ο Αθηναϊκός δεν κράτησε την καλή του πορεία για πολλά χρόνια, έπεσε στις χαμηλότερες κατηγορίες. Δυστυχώς. Δυστυχώς, όπως το είπατε, απλά εμείς αυτό που καταφέραμε είναι αυτή η ομάδα τότε του Αθηναϊκού να έχουμε κρατήσει μια επαφή με όλα τα παιδιά. Έχουμε σχεδόν εβδομαδιαία ή και καθημερινή επαφή, κάποιου τηλεφωνική, εβδομαδιαία ή μηνιαία επαφή με τα περισσότερα παιδιά τότε, και να είναι μια από τις στιγμές που μας έχει μείνει ανεξίτηλη στη μνήμη μας και που μας έδεσε ακόμα περισσότερο όταν θυμόμαστε τι είχαμε πετύχει εκείνη τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Φαντάζομαι κάποια στιγμή θα πρέπει να γίνει ένα reunion και με τους παίκτες της Manchester United τότε. Βέβαια, άμα στείλετε πρόσκληση, κάτι μου λέει θα παραμείνει στα ζήτητα. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε κάνει μια προσπάθεια να το κάνουμε, αλλά στο σημείο που κόλλησε ήταν ότι κάποιους ποδοσφαιριστές που βρήκαμε από τότε ήταν πάρα πολύ μεγάλο το οικονομικό βάρος για να τους φέρουμε εδώ για τις συγκεκριμένες μέρες και για τη φιλοξενία τους, για τα αεροπορικά εισιτήρια, και αυτά ήταν το νούμερο αρκετά μεγάλο. Δεν θα ήταν υπέροχο να γίνει στη Λεωφόρο ένας επαναληπτικός αγώνας, πώς είχε γίνει ο Παναθηναϊκός με τον Άγιαξ το 1992? Σίγουρα. Σας λέω, κάποια προσπάθεια που κάνανε κάποιοι άνθρωποι, το νούμερο άρχισε να ανεβαίνει επικίνδυνα σε σημείο που δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει. Εντάξει. Παρ' όλα αυτά, εσείς κύριε Ζώταλη, πότε σταματήσατε περίπου το ποδόσφαιρο? Γιατί πρέπει να κάνουμε αναφορά και σε εσάς. Συνεχίσατε μετά τον Αθηναϊκό. Ναι, έφυγα από τον Αθηναϊκό το 1996. Πήγα ένα χρόνο στη Δόξα Βύρονος, 2 χρόνια στον Εθνικό Αστέρα και ένα χρόνο τελευταίο στον Ατρόμητο στο Περιστέρι, και τότε σταμάτησα το 1999 το επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Συνέχισα για λίγο ακόμα αεραστεχνικά και πλέον άρχισε να παίρνει σε πρώτη θέση το επάγγελμά μου και να βαίνουμε προς τη δύση της καριέρας μας. Τότε να πούμε ότι η Β' Εθνική και οι χαμηλότερες κατηγορίες είχαν πολύ παραπάνω δυναμική και καλύτερες ομάδες από τις σημερινές. Δεν είναι κρυφό. Σίγουρα. Το ποδόσφαιρο τότε, η Β' και η Γ' Εθνική, είχε και πάρα πολύ καλούς ποδοσφαιριστές, πολύ καλή ποιότητα, πολύ δυνατούς αγώνες, πάρα πολύ κόσμο στα γήπεδα. Ήταν τελείως διαφορετικά τα δεδομένα σε σχέση με τη σημερινή εποχή. Νομίζω πως εδώ θα φτάσουμε στο τέλος, αλλά μια τελευταία ερώτηση. Από τον αγώνα στο Old Trafford ή από τη Λεωφόρο, ποια στιγμή θυμάστε περισσότερο, που να σας έχει μείνει καθομένο στο μυαλό? Η στιγμή που μπήκα αλλαγή. Θα μου πείτε γιατί? Γιατί εκείνη την ώρα, περιμένοντας να μπει αλλαγή, πέρασαν σαν μια ταινία μικρού μήκους, να το πω, οι αναμνήσεις από το που ξεκίνησα και που έμπαινα. Από ποια γήπεδα ποδοσφαίρου είχα ξεκινήσει, με τι προσδοκίες ή να μην περνάει ποτέ από το μυαλό σου που μπορεί να φτάσεις, και ξαφνικά που έμπαινες για να παίξεις ένα επίσημο αγώνα. Φανταστείτε να βάζετε και γκολ. Ακόμα περισσότερο. Δεν πειράζει, βάλετε στον Παναθηναϊκό. Αρκεί. Εντάξει. Εδώ νομίζω ότι φτάνουμε στο τέλος. Κυρίες και κύριοι, φίλοι ακροατές, το Εξιστορώντας ήταν μια ακόμα αθλητική συνέντευξη, διότι η ιστορία δεν περιορίζεται μόνο στα πεδία των μαχών και στην πολιτική σκηνή. Ήταν ο πρώην ποδοσφαιριστής του Αθηναϊκού, της ιστορικής ομάδας του 1991, η οποία αντιμετώπισε εισάξια τη Manchester United και της έβαλε δύσκολα για 109 λεπτά. Κύριος Γιώργος Ζώταλης. Κύριε Ζώταλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για την πρόσκληση σας.
Να είστε καλά. Εσείς κυρίες και κύριοι από κάτω πατάτε τα link μας, μπαίνετε στο Χριστορώντας, εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube και σε όλα μας τα link στο Facebook και στο Instagram για να μην χάνετε τα νεότερα. Έρχονται πάρα πολλά άλλα πράγματα, παρότι κάναμε ένα μικρό διάλειμμα στο κανάλι μας στο YouTube. Περισσότερες συνεντεύξεις, βυζαντινή ιστορία, νεότερη ελληνική, παγκόσμια και ένα special θέμα το οποίο το παλεύουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό και ελπίζουμε στο επόμενο δίμηνο να έχει ευοδοθεί. Να είστε καλά.